Τενεκές τέλος στην αγορά ελαιολάδου απευθείας από παραγωγούς, τουλάχιστον χωρίς παραστατικά, που να αποδεικνύουν την αγοραπολισία. Τα Υπουργεία Οικονομικών και Αγροτικής Ανάπτυξης μελετούν μία σειρά μέτρων για να αποφευθεί η φοροδιαφυγή και η νοθεία. Σύμφωνα με τα μέτρα που μελετώνται, θα απαγορευτεί η πώληση λαδιού σε 17 κιλούς τενεκέδες από παραγωγούς χωρίς παραστατικά και το πρόστιμο θα είναι 5.000 ευρώ για μεταφορά. Παραγωγός στην όλη αλυσίδα είναι αυτός ο οποίος δεν φταίει απολύτως τίποτα και είναι αυτός ο οποίος θα πληρώσει τα σπασμένα με αυτό το μέτρο. Παράγοντες της αγοράς θεωρούν ότι κάθε χρόνο διακινούνται σε τενεκέδες και χωρίς παραστατικά 60 με 70.000 τόνοι ελαιολάδου. Από το ελαιοτριβείο θα φεύγει το λάδι με ψηφιακό δελτίο αποστολής. Οι παραγωγοί θα εκδίδουν το δελτίο αποστολής, αλλά και θα κάνουν δήλωση συγκομιδής, ενώ δήλωση κιλών του ελαιόκαρπου από το χωράφι θα γίνεται από τους παραγωγούς. Επίσης, θα πρέπει να δηλώνονται τα λίτρα που βγαίνουν από το ελαιοτριβείο. Οι παραγωγοί δεν μπορούν να αποσκοπήσουν έγγραφα τα οποία τιμολόγια στους εργάτες γης, τους οποίους δεν μπορούν να τους βάλουμε ένσημα ούτε στο μάζεμα της ελιάς, ούτε στο κλάδεμα, ούτε στα κάψιμα των κλωριών, ούτε στη συντήρηση του χτήματος. Μόνο πετρέλα μπορούμε να προσκομίσουμε και λιπάσματα. Οι τιμές που πωλούν οι παραγωγοί είναι 8 με 9 ευρώ το κιλό, στο ελαιοτριβείο 6 με 7 ευρώ και στα σούπερ μάρκετ πωλείται 10 έως 15 ευρώ το κιλό. Πάντως τυπικά απαγορεύεται η τυποποίηση και διακίνηση ελαιολάδου σε συσκευασία μεγαλύτερη των 5 λίτρων, όπως η συγκεκριμένη διακίνηση γίνεται χωρίς έλεγχο και από χέρι σε χέρι. Ο πατέρας μου στέλνει λάδι για όλο τον χρόνο για να βγούμε, έχουμε και νέα οικογένεια, είναι πολύ σημαντικό. Δεν μπορεί για 2 τενεκέδες να μας κόβει παραστατικό. Η οικογένεια, αν έχει δικά της παραγωγή, για ποιο λόγο να μην τα στείλει και στα παιδιά του, στα εγγόνια του? Πρέπει δηλαδή όλοι να είμαστε εισοδηματίες. Όταν ήμουνα 35, τώρα είμαι κοντά στα 40, με πλησιάσαν κάτι άτομα στο χωριό και μου είπαν, άνεργος εγώ τότε, μου είπαν αν θέλεις να βγάλεις καλά χρήματα, να κάνεις μια δουλειά, έτσι το πάνε, να μεταφέρω ένα φορτίο. Αυτή ήταν η αποστολή μου, χωρίς να μου πούν τι είναι. Δέχτηκα εγώ, είχα ανάγκη τα χρήματα, δέχτηκα και κάπως έτσι μπλέχτηκα σε όλο αυτό. Αυτά ήταν τώρα σε λιοτρίβια και είχαν από κάτω στοές, οι οποίες οδηγούσαν, τι να σου πω τώρα, και 3 και 4 χιλιόμετρα μακριά και βγαίναμε αλλού. Και μετά ερχόντουσαν φορτηγά και καμιόνια και τα φορτώναμε όλους τους τενεκέδες. Τους μεγάλους, όχι, δεν τους ήξερα, δεν τους είχαμε δει ποτέ, δεν γινόταν να τους δεις. Μας είχαν δώσει κινητά με κάρτες και με SIM, πώς τα λένε αυτά. Και μας ερχόταν απλά μήνυμα, τα είχαμε μόνο για αυτή τη δουλειά τα κινητά. Και μας λέγανε τάδε ώρα φορτίο. Και είχαμε και όλοι κωδικίες, ονομασίες. Άλλον το λέγανε Λεοπυρίνα, άλλον το λέγανε Μούργα. Εγώ ήμουν ο Θρούμπας. Βέβαια προσπάθησα να φύγω, αλλά ήταν αδύνατο. Αυτοί οι άνθρωποι πλέον ξέραν τα πάντα για μένα, ξέρανε την οικογένειά μου, τους γονείς μου, τα αδέρφια μου, τη γυναίκα μου, τα παιδιά μου και απειλούσαν με όλους τους τρόπους. Ήταν πολύ επικίνδυνο. Στη δική μου την περιοχή είχαν βρεθεί και αποκεφαλισμένα πτώματα, δεν ήταν εύκολο να ξεφύγεις. Προσπάθησα πολλές φορές, δεν τα κατάφερα. Φυσικά και μετανιώνω, βέβαια και μετανιώνω και σκέφτομαι ότι όλο αυτό που έκανα, όλη την παρανομία και όλα αυτά τα έσοδα τα οποία έχασε το κράτος, πόσο ζημιά έχω κάνει και τι αποτέλεσμα έχει στη ζωή μου γενικότερα αυτό που καταστράφηκε. Και απλά θέλω να πω στα νέα τα παιδιά, ας πούμε, αν τους πλησιάσει κανείς και τους ελεάσει με χρήματα, να μην δεχτούνε γιατί είναι κατρακύλα μεγάλη όλο αυτό.